Τη νίκη με 2-1 επί του Λυσιακού στο γήπεδο του Ζωγράφου πανηγύρισε ο Εθνικός κατά την τέταρτη αγωνιστική του τετάρτου ομίλου της Τρίτης Εθνικής. Ωστόσο, η επικράτηση των Κιανόλευκων επισκιάστηκε από τον τραυματισμό του Άκη Στρατάκη που λίγο έλειψε να κοστίσει ακριβά στον αρχηγό των Πειραιωτών. Ένας τραυματισμός που πάγωσε το αίμα όλων στο 42 όταν ο Στρατάκης σε μια διεκδίκηση μπάλας έπεσε στο έδαφος με αποτέλεσμα να του γυρίσει η γλώσσα. Χάρη στην έγκαιρη επέμβαση του ιατρού του αγώνα, ο αρχηγός του Εθνικού γλίτωσε τα χειρότερα, ενώ λίγα λεπτά αργότερα μεταφέρθηκε με ασθενοφόρο στον Ερυθρό Σταυρό. Εύχομαι περαστικά στον Άκη και να είναι γρήγορα κοντά μας. Θα προσπαθήσουμε να επικοινωνήσουμε μαζί του και να πάμε να τον δούμε. Νομίζω ότι θα βγει σήμερα από το νοσοκομείο. Στα αγωνιστικά τώρα, ο Εθνικός ήταν καλύτερος στο μεγαλύτερο μέρος του αγώνα και στο 21ο λεπτό κατάφερε να πάρει το προβάδισμα με το Μάναλι να νικά τον Σιφάκη. Οι γηπεδούχοι αντέδρασαν άμεσα και στο 37 με τον Καντούτσι ισοφάρισαν σε 1-1, κάνοντας εκ νέου ντέρμπι τον αγώνα. Το δεύτερο ημίχρονο ήταν αποκλειστικά για τον Εθνικό που είχε τον απόλυτο έλεγχο της αναμέτρησης, πίεσε ασφυκτικά τα καρέ του Ηλυσιακού και στο 75 έχασε μοναδική διπλή ευκαιρία όταν ο Λεωνιδόπουλος με προβολή έστειλε την μπάλα στο οριζόντιο δοκάρι και ο Πεχλιβανίδης στην επαναφορά ήταν άσοχος σε κενή εστία. Ωστόσο, το νικητήριο γκολ για τον Εθνικό ήρθε στις καθυστερήσεις όταν ο Παυλάκης κέρδισε τις κόντρες και με κοντινή προβολή σημείωσε το 1-2, χαρίζοντας το τρίποντο στους Πειραιώτες εν μέσω αποθέωσης από τους φιλάθλους τους που βρέθηκαν στο γήπεδο του Ζωγράφου. Αδικήσαμε τον εαυτό μας στη Ρόδο, χάνοντας από τον Ιάλισσου, χωρίς να υποτιμάω την ομάδα του Ιάλισσου. Δεύτερος λόγος σημαντικός είναι τα 2 χρόνια από το θάνατο του Κατσούλη και είχαμε καθήκον να παίξουμε και για αυτόν. Και ο τρίτος λόγος ήταν ότι θα έπρεπε να παίξουμε και για τον Άκη, που στην προσπάθειά του να κάνει την γκολ για την ομάδα παραλίγο να του στοιχήσει με δυσάρεστα επακόλουθα για τη ζωή του. Τώρα όσον αφορά το παιχνίδι, είχα πει πριν τον αγώνα ήταν ντέρμπι, είναι ντέρμπι και ήταν ντέρμπι. Πιστεύω ότι είχαμε περισσότερες ευκαιρίες, είχαμε περισσότερα καλά διαστήματα και δίκαια πήραμε την νίκη. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους παίχτες μου, οι οποίοι δουλεύουν καλά, αλλά θέλω να τους ξαναπώ ότι δεν πρέπει να δικούν τους εαυτούς τους. Διότι είναι πάρα πολύ καλή ομάδα και το δείξανε και πέρσι, γιατί κυρίως οι παίχτες που ήταν πέρσι είναι και φέτος και θα πρέπει να βάλουν ψηλά τον πύχη. Οι ίδιοι, όχι με τα λόγια, με τις πράξεις στο γήπεδο. Ένα δύσκολο αποτέλεσμα για μας. Κάναμε μεγάλη προσπάθεια. Ο αντίπαλος προηγήθηκε σε μια φάση. Συνεχίσαμε, ισοφαρίσαμε. Πιστεύω το πιο δίκαιο αποτέλεσμα ήταν η ισοπαλία. Αν και έχασε ένα δοκάρι ο Εθνικός στο τέλος. Αλλά με μια δράνη, όπως είπατε και εσείς, δυστυχώς χάσαμε. Ακόμα υπάρχει δρόμος για το πρωτάθλημα. Τι στόχο έχει ο Λυσιακός, είναι η παραμονή, γρήγορη, κάτι καλύτερο? Σίγουρα μια γρήγορη παραμονή είναι ένας εφικτός στόχος. Και από εκεί και πέρα, όταν με το καλό φτάσουμε εκεί, να παίξουμε ωραίο ποδόσφαιρο. Γιατί μέχρι στιγμής, αν εξαιρέσεις στα Χανιά που παίξαμε πολύ καλά, στα άλλα δύο παιχνίδια δεν έχουμε ικανοποιήσει τον κόσμο μας.